na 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 ai dai dai da dai dai da da dai da di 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 dai ai dai dai da dai dai di da dai dai di da dai dai da dai noi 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 na dai noi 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 na dai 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 ai dai dai da dai di da dai ai dai dai da dai dai di da dai da di di dai ai dai dai da dai dai di da dai dai di da dai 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 da dai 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 ya bam bam pina nai dam pina nai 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 dai da dai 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 da dai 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 ya bam bam pina nai bam pina nai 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 dai na nai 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 Άκουσα τη φωνή στα αγγλικά να μου λέει «Είμαι εγώ που πυροβόλησα τον Γιάννη τον Μαραθέφτη». Acayip bir emir aldılar. Kurban gibi üzerimize gönderildiler. Οι σφαίρες έπεφταν βροχή. Σκόνη, όλμη, μπαρούτι.
Το τάγμα μου ήταν το 241 τάγμα πεζικού και έζησα τη μεγάλη προδοσία που έγινε από τους Ελλαδίτες αξιωματικούς σε βάρος της Κύπρου. Συγκεκριμένα ο διοικητής της μονάδας μας, κάποιος Αντρίκου, έφτασε στο σημείο να βάλει δικούς μας στρατιώτες να μας χτυπήσουν από πίσω για να δώσουν την ευκαιρία στους Τούρκους να προελάσουν. Μόλις αφιπηρέτησα, έβαλα μπρος αυτό που είχα στο μυαλό μου, δηλαδή την συλλογή μαρτυρικού υλικού, για να καταγράψω. Όλοι γνωρίζουμε ότι έγινε προδοσία στην Κύπρο, όμως πολύ λίγοι γνώριζαν και ακόμη πολύ λίγοι γνωρίζουν το μέγεθος και τους τρόπους που έγινε η προδοσία σε βάρος της Κύπρου. Γι' αυτό και πριν 3 χρόνια άρχισα να μαζεύω υλικό για την συγγραφή του πρώτου βιβλίου του Αγνοηθέντες 1974. Γύρισα σχεδόν ολόκληρη την Κύπρο και πήρα 135 συνεντεύξεις από όλων των μέτωπων, από τον Λιμνίτη μέχρι την Αμόχωστο. Και μέσα στο πρώτο βιβλίο έβαλα τις 50 από τις 135 μαρτυρίες, οι οποίες αποδεικνύουν το τι πραγματικά έχει γίνει σε αυτόν τον τόπο. Το 1972, όταν τελείωσα το σχολείο μέσης εκπαίδευσης, κατάγηκα στην Εθνική Φρουρά για να υπηρετήσω τη στρατιωτική μου θητεία. Μετά τη βασική εκπαίδευση στα κέντρα εκπαίδευσης νεοσυλλέκτων, τοποθετήθηκα στο 256 τάγμα πεζικού. Η ειδικότητα μου ήταν διαβιβαστής πεζικού και τεχνίτης τηλεπικοινωνιών. Η έδρα του τάγματος είναι στο χωριό Διόριο, έξω από το χωριό Διόριο, στο δρόμο προς την Αγία Ειρήνη. Τη Δευτέρα 15 του Ιούλη, μετά την πρωινή συγκέντρωση της αναφοράς, μαζευτήκαμε κάμποσοι φίλοι της παλιάς σειράς και οργανώναμε το πάρτι για την απόλυση μας από το στρατό σε κάποιο κέντρο στην Κερίνια. Εκεί που κάναμε τους λογαριασμούς μας, ξάφνα ακούσαμε εμβατήρια από κάποιον αυτοκίνητο τροφοδοσίας του καψιμί. Και κατάλαβα ότι κάτι στραβό πήγαινε, έτρεξα αμέσως στο τηλεφωνικό κέντρο για να πάθω περισσότερες πληροφορίες. Αμέσως έπαιξε το τηλέφωνο και μου λένε ότι υπήρχε κατεπήγον σήμα από τη Δευτέρα Νεωτέρα Αντακτική Διοίκηση της Μόρφου. Σαν πιο παλιός φαντάρος που ήμουν στο τηλεφωνικό κέντρο, προθυμοποιήθηκα να πάρω εγώ το σήμα. Εκείνο το σήμα έλεγε «Μακάριος είναι νεκρός». Πήρα το σήμα τούτον στον υποδιοικητή του τάγματος, τον ταγματάρχη Ρουμπουνάκη, σημειωτέων ότι ο διοικητής έλειπε στη Μόρφου για τον οδοντίατρο του. Αμέσως ο υποδιοικητής διέταξε τον τρίτο λόγο που εκπαιδευόταν έξω από το στρατόπεδο να επιστρέψει στο στρατόπεδο. Μας συγκέντρωσε όλους και μας είπε, από ό,τι καταλαβαίνετε έγινε επανάσταση και ο τρίτος λόγος, οι εκπαιδευόμενοι θα πάνε στη Μόρφου για να επιβάλλουν την τάξη. Οι υπόλοιποι, καμιά 40, μείναμε μέσα στο στρατόπεδο και βγάζαμε σκοπιές όλη τη βδομάδα εκείνη περιμετρικά του στρατοπέδου. O yıllarda Kıbrıs'ın çeşitli yerlerinde olduğu gibi Lefke'de de Rumlar ve Türkler birlikte yaşamaktaydık. Hatırladığım kadarıyla hem Rum okulu vardı hem de Türk okulu vardı Lefke'de. 1955'ten sonra olaylar çıktı, EOK olayları çıktı ve 57-58'lerde Lefke'deki Rumlar Lefke'yi terk edip ciğer köylere gittikleri gibi Lefke'nin etrafındaki küçük Türk köylerinden de Türkler Lefke'ye gelmişlerdi.
Lefke tamamen bir Türk köyü olmuştu o yıllarda. Çocukluğumuz 7-8 yaşından sonra hep böyle problemleri dinlemekle geçti. 13-14 yaşına geldiğimiz zaman Lefke açık bir hapishaneye benzediğinden dolayı dışarı çıkma şansımız yoktu. Lefke'nin dışına çıkma şansımız yoktu. Ortaokul 2. sınıfa geldiğim zaman babamla aynı mevzide nöbet tutmak suretiyle askerlik görevine başladım. Çünkü başka yapacak hiçbir işimiz yoktu. Ne yüksek tahsil yapma şansımız vardı, ne de iş bulup ailemize katkıda bulunma şansımız vardı. Bundan dolayı asker olduk. Ve bu askerliğim de 14 sene sürdü. Yani bütün gençlik yıllarım askerde geçmiştir. 14 yaşından 28 yaşıma kadar askerlik yapmak mecburiyetinde kaldım. Ξημερώματα της 20ης του Ιούλη πέταξαν πάνω από τα στρατόπεδα τουρκικά αεροπλάνα. Στις 8 το πρωί περίπου ο υποδιοικητής ο Ρουγουνάκης μας συγκέντρωσε όσοι είμαστε στο στρατόπεδο καμιά 40 άτομα. Πίσω από το καψιμί υπήρχε ένας μεγάλος πεύκος, μας συγκέντρωσε εκεί, καθίσαμε τον κλαδόν και άρχισε να μας λέει, ξέρετε, άρχισε τον πόλεμο με την Τουρκία, θα μείνει μια μικρή δύναμη, καμιά 10 άτομα μέσα στο στρατόπεδο και οι υπόλοιποι θα πάνε να πολεμήσουν στη Λεύκα. Οι ώρες περνούσαν, κατά τα μεσάνυχτα ήρθαν ενισχύσεις. Ήταν καμιά 40 έφεδροι, όλοι τους μπορώ να πω απειθάρχητοι, δεν είχαν διάθεση για συνεργασία και τους συνόδευε ο αθυπολοφαγός, ο Σταύρος ο Μπιτσάκης, ο Λεβεντόκορμος ο Κρητικός, ο αθυπολοφαγός. Μας χώρισαν τελικά σε 2 λόχους των 70 ατόμων. Εγώ ήμουν με τους 70 κληρωτούς και επικεφαλής των υπολογαγό Γιαννακόπουλων και ο Σταύρος ο Μπιτσάκης είχε 30 έφεδρους, 40 έφεδρους και 30 κληρωτούς. Η διαταγή ήταν ξεκάθαρη γιατί σαν διαβαστής ήξερα στιγμή προς στιγμή το τι έμελε να γίνει. Τα ξημερώματα θα πραγματοποιούσαμε επίθεση για να καταλάβουμε τα υψώματα στα ανατολικά της Λεύκας. Φτάσαμε στις 4:30 το πρωί. Από εκεί που είμαστε ακροβολισμένοι, κατεβήκαμε ένα λόφο, μπήκαμε σε μια κοιλάδα και αρχίσαμε να ανηφορίζουμε προς τις θέσεις των Τούρκου. Εκείνη η ανηφόρα ήταν η πιο δύσκολη φάση της επιχείρησης. Ο υπολογαγός Γιαννακόπουλος είχε την άποψη ότι καθώς προχωρούσαμε έπρεπε να αρχίσει να βάλει προς τις θέσεις των Τούρκων ο λόγος υποστηρίξεως. Με τα πολυβόλα, με τους όλμους, με τα βίκερς. Ο διοικητής όμως είχε αντίθετη άποψη, ότι θα βάλουμε όταν βληθούμε. Και υπήρχε μια διαμάχη λοχαγού διοικητή. Ανεβήκαμε την ανηφόρα και φτάσαμε σε ένα πλάτωμα όπου υπήρχαν κάτι τεράστια πανιά τσιλλημένα με πέτρες, κόκκινα, που φαίνεται ότι ήταν αναγνωριστικά σημεία για την τουρκική αεροπορία να μην βομβαρδίζει από το σημείο εκείνο και πάνω. Σε κάποια στιγμή αρχίσαν να πέφτουν πυκνά ομαδικά πυρά από απέναντι. 1974 yılının 21 Temmuz sabahı ben köyümü müdafaa etmek için köyümün civarında mevzilenmiş durumdaydım ve Rum askerleri bize gecenin karanlığından faydalanarak içimize kadar sızmışlar. Sabah saat 4 sularında Rum askerlerini içimizde hissettik ve çarpışmaya başladık. Το τι ακολούθησε είναι κάτι που δύσκολα μπορεί κάποιον να το περιγράψει με λόγια. Οι σφαίρες έπεφτα βροχή, σκόνη, όλμη, μπαρούτι και δεν έφταναν όλα τούτα, τότε ενεργοποιήθηκε και ο δικός μας λόγος υποστηρίξεως.
Το μόνο που τα βλήματα του λόγου υποστηρίξεων αντί να πέφτουν στις θέσεις των Τούρκων έπεφταν ακριβώς μπροστά μας. Οργισμένος ο υπολογαγός Γιαννακόπουλος μου λέει πες τους μαλάκες να σταματήσουν να βάλουν γιατί είναι εμάς που χτυπούν, όχι τους απέναντι. Αυτό έγινε. Άρχισαν από τον ασύρματο να με ειδοποιούν ότι είχαμε νεκρούς, ότι είχαμε τραυματίες. Πραγματικά δεν ήξερα τι να πω και τι να κάνω. Σε κάποια στιγμή τραυματίζεται ακριβώς δίπλα μου ο ακρίτος Αχιλλέας από τη ζώδια. Προσπάθησα να τον εμψυχώσω, πιστεύω ότι δεν τα καταφέρα. Είμαστε με τον φίλο μου τον Χαράλαμπο τον Κωνσταντίνου από το Στρόβολο. Είπαμε να προχωρήσουμε για να βρούμε μια καλύτερη θέση για κάλυψη. Ο φίλος μου ο Πάμπος, καθώς πήγε να προχωρήσει, έπεσε βαριά τραυματισμένο με 2 βλήματα στα πόδια και μια σφαίρα στην κοιλιά. Αναγκαστικά και εγώ όπως πήγα να τρέξω ξανάπεσα στα προύμητα, άκουσα ένα ντουμ και κατάλαβα ότι χτυπήθηκα. Kısa bir zaman sonra Rum askerleri ateşimiz altında kaldı. Onlar araziyi iyi bilmediğinden dolayı biz de mevzilerimizde olduğumuzdan dolayı biz onları rahat görmekteydik. Onlar da üzerimize doğru koşmaktaydı. Çok iyi hatırlarım. 2 tane Rum askeri üzerimize doğru koşarken ateş etmeye başladım. Bir tanesinin vurulup düştüğünü gördükten sonra diğerinin de yere yattığını gördüm. Şapkası güneşin etkisinden parıl parıl parlamaktaydı. Kamuflesiz bir çelik başlık giydiğinden dolayı çelik başlığı parlamaktaydı. Çelik başlığa doğru ateş etmeye başladım. Έτρεχε το αίμα από το κεφάλι μου, έβγαλα το κράνος και το μόνο που θυμούμαι ήταν ότι ήταν διάτριτο. Ευτυχώς δεν έχασα τις αισθήσεις μου. Αναγκαστικά άφησα το κράνος, το όπλο, τον ασύρματο και σύρθηκα πιο πίσω όπου βρήκα κάπως καλύτερη κάλυψη. Το ότι δεν χτυπήθηκα από άλλη σφαίρα είναι θαύμα. Αναγκαστικά πήρα την κατηφόρα μπρος τα πίσω για να γλιτώσω. Αφού έμεινα αρκετή ώρα ταλαιπωρημένος, εξαντλημένος, αποφάσισα ότι ή τα καταφέρνω και ανεβαίνω προς τα δικά μας φυλάκια που ήταν και εκεί ο λόγος υποστηρίξεως ή διαφορετικά έπρεπε να τα ξεχάσω όλα. Ανεβαίνοντας προς τα πάνω, σε κάποια στιγμή αντίκρισα φαντάρους του δικού μας λόγου υποστηρίξεως, φώναξα βοήθεια. Ο πρώτος που έτρεξε και με βοήθησε για να ανέβηκα μέχρι τα φυλάκια ήταν ο καλός μου φίλος ο Κώστας ο Τουμπής από το Διόρεος. 12 saat birbirimizi öldürmek için mücadele verdik. Bu arada ölen arkadaşlarımız oldu, yaralanan arkadaşlarımız oldu. Çok iyi hatırlarım, çarpışmalar durduktan sonra yine mevzilerimize yerleşmek için girişim yaptığım zaman Rum askerlerinin ve Türk askerlerinin ölü olarak yerde yattığını gördüm. Bir Rum askerinin yanına gittiğim zaman saati kendi ölü olmasına rağmen saatinin çalıştığını ve biri 13 dakika geçtiğini ve takvim bölümünde de 21'ini gösterdiğini çok iyi hatırlamaktayım. Boğazından vurulmuş bir şekilde boğazından akan kanlar göğsüne kadar gelmiş ve güneş altında fazla kaldığından dolayı kırmızı rengini kaybedip siyahlanmıştı. O an o askerin annesi olduğunu, evinde bekleyenleri olduğunu düşünerek üzüldüm. Onun hemen yanında da delinmiş bir çelik başlık buldum. İçerisinde kanlar ve saçlar bulunmaktaydı. Tabii onun da herhalde öldü diye düşünmekteydim. Tabii ölüsü orada bulamamıştım ölüsünü. Herhalde kaldırdılar diye düşündüm. Hatta o çelik başlığı alıp komutanlarıma verdim. Yine o bölgede birçok silah buldum. Ben atılmış yerlerde harp dolayısıyla bazı askerler silahlarını bırakıp kaçtığından dolayı bir aile silah buldum. O silahların hangisi
bizlere ait, hangisi Rum askerlere ait olduğunu bir türlü ayıramazdım. Çünkü hep aynı silahları kullanmaktaydık. Bize saldıran Rum askerlerinin de bizlerin de kullandığı silahlar hep İngiliz silahıydı. Πριν 2 περίπου χρόνια αποφάσισα το βιβλίο αυτό να το μεταφράσω και στα τουρκικά. Πράγματι, το βιβλίο μεταφράστηκε μετά από λίγο καιρό και συγκεκριμένα στις 26 Ιουλίου του 2009 στις 12 τα μεσάνυχτα, 12 παρά 10 τα μεσάνυχτα, ενώ κοιμόμουν, με ξύπνησε ένα τηλεφώνημα. Αυτό το τηλεφώνημα ήταν από το φίλο του Φετχή Ακιντζή, ο οποίος διέβασε την ιστορία, την μαρτυρία του Γιάννη του Μαραθέφτη, η οποία μαρτυρία βρισκόταν μέσα στο πρώτο βιβλίο. Άκουσα τη φωνή στα αγγλικά να μου λέει «Είμαι εγώ που πυροβόλησα τον Γιάννη τον Μαραθέφτη», διάβασα την περιγραφή του Γιάννη στο βιβλίο και πιστεύω ότι είμαι εγώ αυτός που πυροβόλησε τον Γιάννη τον Μαραθέφτη. Ο Φετχή μου ζήτησε να συναντηθεί με τον Γιάννη τον Μαραθέφτη και έτσι στις 6 Αυγούστου συναντηθήκαμε σε μια καφετέρια κοντά στο οδόφραγμα του Λίδρα Πάλας. Ο Φετχή Ακιντζή ήταν ο λοχαγός ο οποίος αμήνετου της Λεύκας και είμαστε αντιμέτωποι. Διαβάζοντας τη μαρτυρία μου, ο Φετχή είπε ότι πράγματι τα πράγματα έτσι έγιναν όπως τα περιέγραψα. Η πρώτη μου έγνοια ήταν να διαπιστώσω πέραν πάσης αμφιβολίας ότι επρόκειτο για σφαίρα του Φετχή και ότι δεν αφήναμε το παραμικρό περιθώριο λάθους. Έπρεπε να κάνω κάποιες διευκρινιστικές ερωτήσεις. Ρώτησα, ποια μέρα ήταν, τι ώρα ήταν, από ποια μεριά της Λεύκας ήταν, ανατολικά, δυτικά, βόρεια, νότια. Απάντησε, πώς με είδες, εγιάλτιζε το κράνος σου, είχε δίχτυ πάνω, είχε παραλλαγή, όχι. Μετά πήγες και βρήκες το κράνος, πόσες τρύπες είχε πάνω, μια. Δεν αφήναμε κανέναν περιθώριο λάθους. Tabii 1,5 yıl önce Panikos'un kitabından öğrendim ki bize saldıran, o şapkasını bırakıp da kaçan askerin ismi Yanni Marafetis isminde bir askerdi. Onunla tanıştım bundan 1,5 yıl kadar önce ve onun insan öldürecek, insanlara saldıracak bir personalitesi olmadığını gördüm. Dünyanın en iyi insanlarından biri olarak gördüm kendisini. Çok iyi bir dostum kendisiyle. Ailece karışmaktayım. Ve yüzüne baktığım zaman bu adam nasıl insan öldürmek için girişim yapar? Tabii onun ifadelerinden de öğrendiğimize göre emir aldılar. Acayip bir emir aldılar. Kurban gibi üzerimize gönderildiler. 35 yıl sonra da onun hayatta olduğunu öğrendim. Çok sevindim. Ve o gün bugündür beraberce barış girişimlerinde bulunmaktayız. Rum okullarına gidip Rum talebelere başımızdan geçen olayları anlatıyoruz. Harbin ne kadar kötü olduğunu anlatmaktayız. Barış için elimizden gelen her şeyi yapmaya hazır olduğumuzu ifade etmekteyiz. Μπορώ να πω από την πρώτη συνάντηση, αλλά κυρίως μετά τη δεύτερη συνάντηση, όχι μόνο ο Φετχή και ο Γιάννης, αλλά και οι οικογένειες τους και οι φίλοι μας έγιναν αχώριστοι φίλοι και αγωνιστές για την ειρήνη. Μαζί επισκεπτόμαστε σχολεία και μιλούμε στους μαθητές, έχοντας σαν ζωντανό παράδειγμα τους δύο ανθρώπους οι οποίοι πυροβόλησαν ο ένας τον άλλο, να μιλούν για ειρήνη, για συμφιλίωση, για συναδέρφωση. Και εγώ λέω, εάν αυτοί οι δύο άνθρωποι οι οποίοι πυροβόλησαν ο ένας τον άλλο μπορούν
να γίνουν φίλοι και έγιναν φίλοι. Γιατί οι υπόλοιποι Κύπροι να μην μπορούν να γίνουν φίλοι? Ο πόλεμος δεν λύει προβλήματα. Ο πόλεμος ξεκινά όπου σταματά η λογική. Και την πιο καλή λύση να μας προσφέρουν, αν δεν υπάρχει η συνεννόηση, η κατανόηση των απλών ανθρώπων, του Φετή με τον Γιάννη, ο οποίος θα σκόνει ο ένας τον άλλο, της Κιουρουντζέρ με την Μαρίνα, του Χότζα με τον Παπά, πώς θα λειτουργήσει η οποιαδήποτε λύση? Ή στο κάτω-κάτω να ζήσουμε μακριά από τον πόλεμο. Harp silah satan devletlere fayda verir. Bizler için çok kötü olduğunu tecrübelerimizle sabitleştirdik. Harpsız barış içinde bir dünya istiyoruz. Bu kadar güzel bir topraklarda yaşama şansı veren Allah'ımıza şükredip bu topraklarımızı çiçek bahçeleriyle donatmamız gerekirken mayın tarlalarıyla donattık şu ana kadar. Bizden sonra gelecek nesillere bizim gittiğimiz yol değil de barış yolunu takip etmelerini tavsiye etmekteyim. Το όνειρο του παιδιού είναι η ειρήνη. Το όνειρο της μάνας είναι η ειρήνη. Τα λόγια της αγάπης κάτω από τα δέντρα είναι η ειρήνη. Όταν οι ουλές από τις λαβομαθιές κλείνουν στο πρόσωπο του κόσμου και μες στους λάκους που σκάψαν οι οβίδες φυτεύουμε δέντρα και στις καρδιές που κάψε η πυρκαγιά δένει τα πρώτα της βουβού και η ελπίδα και οι νεκροί μπορούν να γίνουν στο πλευρό τους και να κοιμηθούν δίχως παράπονο, ξέροντας πως δεν πήγε το αίμα τους του κάκου. Είναι η ειρήνη. Η ειρήνη είναι ένα ποτήρι ζεστό γάλα και ένα βιβλίο μπροστά στο παιδί που ξυπνάει. Τότε που οι φυλακές επισκευάζονται να γίνουν βιβλιοθήκες, τότε που ένα τραγούδι ανεβαίνει από κατόφλι σε κατόφλι τη νύχτα, τότε που το ανοιξιάτικο φεγγάρι βγαίνει από το σύγνεφο όπως βγαίνει από το κουρίο της ηλικίας φρεσκοξυρισμένος ο εργάτης το Σαββατόβραδο, είναι η ειρήνη. Τότε που η μέρα που πέρασε δεν είναι μια μέρα που χάθηκε, μα είναι η ρίζα που ανεβάζει τα φύλλα της χαράς μέσα στο βράδυ και είναι μια κερδισμένη μέρα και ένας δίκαιος ύπνος. Όταν λες αδελφέ μου, όταν λέμε αύριο θα χτίσουμε, όταν χτίζουμε και τραγουδάμε, είναι η ειρήνη. Τότε που ο θάνατος πιάνει λίγο τόπο στην καρδιά και οι καμινάδες δείχνουν με σίγουρα δάχτυλα την ευτυχία, τότε που το μεγάλο γαρίφαλο του δειλινού το ίδιο μπορεί να το μυρίσει ο ποιητής και ο προλετάριος, είναι η ειρήνη. Η ειρήνη είναι τα σφιγμένα χέρια των ανθρώπων, είναι το ζεστό ψωμί στο τραπέζι του κόσμου, είναι το χαμόγελο της μάνας, μονάχα αυτό, τίποτα άλλο δεν είναι η ειρήνη. Πάνω στις ράγες των στίχων, το τρένο που προχωρεί στο μέλλον φορτωμένο στάρι και τριαντάφυλλα, είναι η ειρήνη. Αδέρφια μου, μες στην ειρήνη διάπλατα ανασένει όλος ο κόσμος με όλα τα όνειρά του. Δώστε τα χέρια, αδέρφια μου, αυτό είναι η ειρήνη. Δώστε τα χέρια, αδέρφια μου, αυτό είναι η ειρήνη. Da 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 di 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 da
da dai noi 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 da dai noi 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 da dai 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 ai dai dai da dai da dai